Ξέρεις, μετά τις μοβ και τις γαλάζιες μέδουσες, υπάρχει και ένας ακόμη αθόρυβος, αλλά εντυπωσιακός, κάτοικος της θάλασσας, που συχνά περνάει απαρατήρητος, η θαλάσσια ανεμόνη. Όταν ακούς το όνομά της ή βλέπεις τα χρώματα της στο βυθό, είναι εύκολο να σκεφτείς ότι πρόκειται για φυτό, όμως η πραγματικότητα είναι αρκετά διαφορετική. Η θαλάσσια ανεμόνη δεν είναι φυτό, αλλά ζώο. Ανήκει στην ίδια οικογένεια με τις μέδουσες, τα λεγόμενα ανθόζωα. Υπάρχουν πολλές οικογένειες, αλλά οι πιο συνηθισμένες στις ελληνικές θάλασσες είναι οι ακτινίδες. Το εντυπωσιακό είναι πως έχουν τόσα πολλά χρώματα, κίτρινο-πράσινες, κόκκινες, ακόμα και καφέ ημιδιάφανες, συχνά με μόβι κίτρινες βούλες. Έτσι, κάθε σου βουτιά μπορεί να κρύβει μια μικρή έκπληξη. Οι ανεμόνες ζουν κυρίως πάνω στην άμμο, στη λάσπη του βυθού, αλλά και στα βράχια. Θα τις βρεις τόσο σε βραχώδεις παραλίες, όσο και σε αμμουδιές ή παραλίες με βότσαλα. Και όταν η θάλασσα ζεσταίνεται, μερικές φορές σε κολλάνε από τα βράχια και επιπλέον ή βρίσκονται στα ριχά, εκεί που πατάς. Αν βουτάς με μάσκα, ειδικά στα βαθιά, μπορείς να τις δεις ξεκάθαρα να κουνιούνται απαλά στο νερό, αλλά προσοχή. Δεν τις πειράζουμε ποτέ. Ούτε και ενθαρρύνουμε τα παιδιά να τις αγγίζουν, ακόμα και αν μοιάζουν ακίνδυνες και όμορφες. Τώρα, τι γίνεται αν σε τσιμπήσει μια θαλάσσια ανεμόνη? Καταρχάς, τα περισσότερα τσιμπήματα δεν είναι σοβαρά, εξαρτάται βέβαια και από το είδος της ανεμόνης, αλλά και από τον κάθε οργανισμό. Οι πιο συνηθισμένες, οι πρασινοκίτρινες, μπορεί να προκαλέσουν τσούξιμο, πόνο και μερικές φορές να αφήσουν σημάδια για μέρες ή ακόμα και εβδομάδες. Μάλιστα, το πόσο θα σε ενοχλήσει το τσίμπημα εξαρτάται και από το σημείο που σε άγγιξε. Για παράδειγμα, στο πέλμα μπορεί να μην το καταλάβεις καν, ενώ στην κοιλιά ίσως το νιώσεις έντονα. Αν λοιπόν σου συμβεί, μείνε ψύχρεμος. Καλό είναι να έχεις πάντα μαζί σου μια αντισταμινική ή κορτιζονούχο κρέμα, απλά για να ανακουφίσεις το τσούξιμο. Βάλε την κρέμα στο σημείο που σε τσίμπησε, και αν δεις ότι τα συμπτώματα επιμένουν ή δυναμώνουν, πήγαινε χωρίς δεύτερη σκέψη σε ένα κέντρο υγείας ή ένα φαρμακείο. Οι ειδικοί ξέρουν τι να κάνουν. Το πιο σημαντικό, μην πανικοβληθείς, και ακόμα περισσότερο μην αφήσεις το φόβο να σου στερήσει τη χαρά της θάλασσας. Η θαλάσσια ανεμόνη υπάρχει ανέκαθεν στα νερά μας, δεν είναι κάτι καινούριο ή κάτι που θα πρέπει να μας ανησυχεί όπως οι εξάρσεις της μέδουσες. Είναι απλά ένας ακόμα μικρός πρωταγωνιστής της θαλάσσιας ζωής, που μας θυμίζει να έχουμε το νου μας όταν απολαμβάνουμε τις καλοκαιρινές βουτιές.